Τι έχεις να πεις? Τι έχω να πω? Πες τα. Πες τα. Να πάω να γράψω ένα γράμμα και να πω η ελληνική σημαία εξαλείφθηκε και ο ύμνος λέγεται σε κάθε κράτος. Να λέγεται ελληνικά. Τελείωσε. Πώς να μην πω. Δεν ήτανε πριν, είχαν 3 κοντάρια και βάζανε του κράτους, λέγανε και τον εθνικό ύμνο και βάζανε και την αυτή. Δεν πρέπει οι Έλληνες να δίνουν το αυτό τώρα, τη φλόγα. Ας πάνε να κάνουν αυτοί μόνοι του. Από εκεί. Και αυτά, right? Βέβαια. Τίποτα άλλο να πεις? Θύμωσα. Δεν τρέπονται, λέω εγώ. Βέβαια. Να μην του δώσουν τη φλόγα. Ας κάνουν και να ανάψουν ένα ξύλο και να πάρουν να κάνουν φλόγα. Ας το καλό. Θέλω να τα πάει βάτα. Στείλω και στην Ελλάδα, άμα θέλει. Τι να κάνω? Στείλω και στον πρόεδρο της Ελλάδας. Ποιος λέγεται ο Τσίπρας? Κύριε Τσίπρα. Πες τα. Αυτό και αυτό. Κύριε Τσίπρα, παρακολούθησα προχτές τους Ολυμπιακούς Αγώνες και ήθελα να ακούσω την ελληνική, τον εθνικό ύμνο, τον ελληνικό και ελληνικά, να ακούσω και τον ύμνο της Ολυμπιακής σημαίας. Yeah. Βάλανε τη βραζιλιανή σημαία, εγώ σε είπα δεν θα φέρω, γιατί είχαν 2 κοντάρια, ενώ πριν χρόνια ήταν 3. Και μόλις το είδα λέω άντε δεν έχει. Εκτός αυτού βάλανε την σημαία στη γλώσσα τη δική τους και έτσι δεν είναι σωστό να μην τους δίνετε τη φλόγα. Ας πάνε να ράψουν αυτή μια φωτιά και να πάρουν φλόγα να κάνουν μόνοι τους. Εγώ να μην δεν θα το δώσω. Θα πω εάν δεν πείτε τον εθνικό ύμνο να βάλετε και την ελληνική σημαία και εάν δεν πείτε τον ύμνο να μάθετε στα παιδιά σας τον ελληνικό, τον Ολυμπιακό ύμνο, να μην τους το δώσετε. Εγώ θύμωσα. Ας το καλό. Κάθομαι εδώ 2 ώρες πριν να ακούσω ένα ελληνικό αυτό. Και that's it. Θέλεις κι άλλα? Άσε μου να πάω και εδώ γιατί νευρίασα. Good night.